Παιδιά, γεια σας. Είμαι μέσα σε ένα τρομακτικό σπίτι. Εδώ είναι το κινητό μου. Τώρα θα το βάλω να βγάζει φως. Φοβάμαι πολύ, παιδιά. Κάτι με τρομάζει τόσο πολύ που νομίζω ότι θα χύσω κάτουρο. Πλάκα κάνω, ρε παιδιά. Προχωράω με το φως εδώ πέρα. Είμαστε εδώ διότι μου έχουν πει μια ιστορία για ένα παιδί που πέθανε εδώ μέσα μόλις μπήκε. Κλείς το βίντεο τώρα, κλείς το βίντεο. Κλείς το βίντεο, κλείς το βίντεο. Κάνε έτσι, στην οθόνη. Να θα πω και κλείς το. Πάτα διακοπή.